Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα μας. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like. Να υπενθυμίσω ότι τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν σε όλους σας. Αν κάποιος θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια. Ποιος και γιατί σε σκέφτεται άραγε? Εσείς επιλέγετε πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ποιος σε σκέφτεται συνέχεια? Και τι θέλει κιόλας, Εσείς εδώ με κάρτα βάσης πάρα πολύ δυνατή, γιατί έχετε τη δύναμη, μεγάλη αρκάνα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Από εκεί και πέρα όμως, να πούμε ότι είναι πιθανόν κάποιοι από εσάς εδώ να παρακολουθείτε το άνοιγμα γιατί επιθυμείτε να συμφιλιωθείτε με κάποιον άνθρωπο. Καθώς επίσης μπορεί να έχετε έτσι και μεγάλη υπομονή και επιμονή και να περιμένετε κάποιον άνθρωπο να επιστρέψει στη ζωή σας. Σε κάθε περίπτωση πάντως να ξέρετε ότι η κάρτα σας συμβουλεύει το εξής, ότι καλό είναι να αναγνωρίσετε τα πάθη σας, τις αδυναμίες σας, τους φόβους σας και να κυριαρχήσετε εσείς σε αυτά. Γιατί αυτό θα σας κάνει πραγματικά δυνατούς. Πολύ ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε παρακάτω. Όχι, αυτό πάει από κάτω. Ορίστε. Σκοτίνιασε εδώ, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Βασιλιάς κούπα. Wow. Ποιος σε σκέφτεται συνέχεια? Ένας βασιλιάς κούπα, για τους κυρίους μια βασίλισσα κούπα. Εντάξει. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Σκορπιού. Ο βασιλιάς της αγάπης. Πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά, στο άνοιγμά σας. Λοιπόν, έχουμε και το ζώδιο του Ζυγού, έχουμε και το ζώδιο του Σκορπιού. Τώρα, σας σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος πάρα πολύ, αλλά ανεξαρτήτως ζωδίων, εντάξει, αυτό τα έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι μπορεί να σας ταιριάζει η ιστορία που σας αφηγούμε και όχι τα ζώδια ή τα γράμματα, όταν ανοίγουμε γράμματα, και σήμερα νομίζω ότι καλό είναι να ανοίξουμε και γράμματα, λόγω θέματος. Όμως, πάντα μένετε στη βασική ιστορία που σας αφηγούμε. Βλέπω λοιπόν ότι ναι μεν, έτσι, σαφώς και ξεκάθαρα δηλώθηκε ότι σας σκέφτεται, αλλά έχει κάποια θέματα αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, μπορεί να σας έχει κρύψει πράγματα. Μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία τον επηρεάζει αρνητικά. Μπορεί να είναι κατ' επιλογή εργένης. Κάτι από όλα αυτά. Και προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες. Είναι το σίγουρο. Μπορεί να βρίσκεται και στην κρίση της μέσης ηλικίας επίσης, να ξέρετε. Έχετε το και αυτό υπόψη σας. Οπότε
Είναι εκείνη η φάση που κάνουμε απολογισμό, που λέμε τι έκανα και τι δεν έκανα στη ζωή μου και τι προλαβαίνω να κάνω. Και βέβαια αυτό, εντάξει, δημιουργεί κάποια θέματα στους ανθρώπους. Βλέπω σίγουρα πάντως εδώ ότι έχουμε έναν άνθρωπο που παρόλο που εμφανίζεται ως βασιλιάς, και οι βασιλιάδες πάντα έχουν ωριμότητα, εδώ δεν έχουμε όμως την απαιτούμενη ωριμότητα. Έχουμε θέματα, πολλά θέματα. Ισορροπίες, αποφάσεις, μέσα του δηλαδή θεωρώ ότι καθόλου ισορροπημένα δεν τα έχει, μα καθόλου όμως. Λοιπόν, αρχικά, μικρό όνομα ή επώνυμο, τι λέω, επώνυμο, λάμδα, β, ωμέγα, νη, σίγμα, χ, όμικρον. Λοιπόν, να τα πούμε άλλη μία φορά. Μικρό όνομα ή επώνυμο, αρχικά λάμδα, β, ωμέγα, νη, σίγμα, χ, όμικρον. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Θα τις βρει τις ισορροπίες του αυτός ο άνθρωπος. Ελπίζει πάντως. Και ελπίζει και εύχεται και μυστικά έχει και συναίσθημα έχει. Έτσι, έχει και συναίσθημα. Δεν ξέρω ποια είναι, τι μυστικά μπορεί να είναι αυτά. Έχουμε μία κάρτα που μιλά, δύο κάρτες, και από την Ταρό και από την κυρία Λένορμαν, που μιλούν και για αποκαλύψεις, άρα μπορεί να μαθευτούν κάποια πράγματα. Τώρα ο βασιλιάς Κούπα, έτσι να σας δώσω και χαρακτηριστικά πέρα του ζωδίου που συνδέεται με το ζώδιο του Σκορπιού, μιλάμε έτσι για νυχτόχρωμους ανθρώπους. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω αν τον ξέρετε αυτόν τον άνθρωπο, μπορεί να τον ξέρετε, πιστεύω ότι μάλλον τον ξέρετε. Πιθανότατα είναι παντρεμένος, παιδιά. Γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μιλά για ηθικά διλήμματα και για επιλογές. Οπότε, και είναι η στιγμή, έτσι, όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, είναι η στιγμή που δεν είναι οι δύο δρόμοι που έχουν ανοιχτεί μπροστά του, είναι ασύμβατοι μεταξύ τους. Άρα, οπωσδήποτε, πρέπει να κάνει μία επιλογή. Έχουμε και το ζώδιο των διδήμων εμφανίστηκε και θεωρώ ότι είναι πιθανόν να σκέφτεται ότι μπορεί να σας έχει αδικήσει ή, μια και έχουμε και τη δικαιοσύνη εδώ, ή μπορεί να σκέφτεται, να ψάχνει μάλλον, να βρει λύση στην ιστορία αυτή, να βρει μια διέξοδο, να βρει τον τρόπο για να μπορέσετε να είστε μαζί. Γιατί το συναίσθημα μας δηλώθηκε και τρίτη φορά εδώ, πολύ πολύ έντονα. Εντάξει, πολύ πολύ έντονα. Με την κατεξοχήν κάρτα που μπορεί να εκδηλωθεί το συναίσθημα. Άσος Κούπα. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Θρίλερ έχουμε. Μία διευκρινιστική καρτούλα ακόμα. Για να δούμε τι θα δούμε.
Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο το μήνυμα πλέον. Ότι θα τη βρει τη λύση αυτός ο άνθρωπος και θα σας προσεγγίσει ώστε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Οκ. Δηλαδή, εντάξει, φαίνεται ότι είναι πολύ αποφασισμένος ή αποφασισμένη για τους κυρίους της παρέας. Τώρα, να πω ότι επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, για να μπορέσω να πιάσω περισσότερες ενέργειες, να σας πω ότι υπάρχει πιθανότητα αυτή η γυναίκα, δηλαδή να μην είναι παντρεμένος, έτσι, ή παντρεμένη, αλλά να υπάρχει μητέρα, να υπάρχει αδερφή, να υπάρχει μία γυναίκα η οποία να παίζει έτσι ένα ρόλο αρνητικό ανάμεσά σας. Μπορεί και να ήσασταν μαζί και να έχετε χωρίσει εξαιτίας της, ή μπορεί να έχετε απομακρυνθεί εξαιτίας της. Μπορεί να μην ήσασταν σε σχέση, έτσι, μεταξύ σας. Το θέμα όμως είναι ότι παρόλες τις δυσκολίες είναι ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος αυτός δεν εγκαταλείπει καθόλου, το αντίθετο μάλιστα. Δίνει την προσωπική του μάχη ώστε να επιστρέψει κοντά σας, να βρει τη λύση που φαίνεται ότι τη βρίσκει, εντάξει, να επιστρέψει κοντά σας και να σας προτείνει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, σας το εύχομαι ολόψυχα. Πολύ ωραία εξέλιξη, είχαμε και ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, που η αγάπη νικά εδώ παιδιά, έτσι ξεκάθαρο, ότι η αγάπη νίκησε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός που σε σκέφτεται συνέχεια. Ή αυτή για τους κυρίους της παρέας. Εσείς εδώ κάρτα βάσης, κάποιοι νιώθετε ότι έχετε αποχωρήσει ηττημένοι από μία αισθηματική ιστορία, πολύ πιθανόν γιατί αισθηματικό άνοιγμα κάνουμε σήμερα, οπότε ναι, υπάρχει και αυτή η περίπτωση να έχετε αυτή την αίσθηση ότι έχετε αποχωρήσει ηττημένοι από μία κατάσταση. Τώρα, εσείς θα μετρήσετε τις δυνάμεις σας. Εσείς θα δείτε τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται. Αν δηλαδή δεν μπορείτε να κερδίσετε αντικειμενικά, έτσι με τη λογική σκεπτόμενη, αυτή τη μάχη, θα πρέπει να μην σπαταλάτε πλέον την ενέργειά σας. Αν όμως έχετε πιθανότητες, ανασυντάξτε δυνάμεις και ξαναδώστε τη μάχη. Για να δούμε τώρα. Λοιπόν, έχω το ζώδιο του Σκορπιού, μέχρι στιγμής μόνο αυτό, και προφανώς σας σκέφτεται κάποιος άνθρωπος, εδώ είναι πολύ ξεκάθαρο, που επίσης πρέπει να ήσασταν σε σχέση μαζί του ή μαζί της, μη ισορροπημένη σχέση, εσείς δίνατε πολύ περισσότερα από αυτά που παίρνατε. Επίσης να ξέρετε αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ έντονο, έχει το στοιχείο της κτήσης και της κτητικότητας. Δηλαδή δεν μπορεί να, δεν θέλει μάλλον
να αφήνει να του φεύγει ή να της φεύγει τίποτα από αυτά που θεωρεί κεκτημένα του ή της. Ανθρώπους, καταστάσεις, συναισθήματα, οικονομικά, περιουσιακά, όλα αυτά, ούτε θέλει να το διανοείται, έτσι, ότι μπορεί να του φύγουν από τα χέρια. Τώρα, εδώ η επόμενη κάρτα και οι δύο κάρτες εδώ δηλώνουν προφανώς κάποια θέματα. Δηλαδή, για κάποιους μπορεί να είναι μη κοινωνικά ή θρησκευτικά ή οτιδήποτε, έτσι, μία σχέση απαγορευμένη. Μία σχέση που έχει δεχτεί πόλεμο, που έχει πάρα πολλά εμπόδια, έτσι. Υπήρχαν πάρα πολλά εμπόδια μεταξύ σας και υπάρχουν, ξεκάθαρο είναι, μια και έχουν εμφανιστεί και πάλι. Άρα, ξεκάθαρα, έτσι, μπορεί να είστε στη σκέψη και θα είστε. Θα είστε, δεν θα φύγετε από τη σκέψη αυτού του ανθρώπου, εκεί. Θα μείνει για πάντα στη σκέψη σας. Όσο υπερβολικό και αν ακούγεται αυτό το για πάντα, γιατί είναι η κάρτα που δηλώνει αυτό ακριβώς. Τον άνθρωπο, όπως σας είπα, είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Ο άνθρωπος που δεν αφήνει, έτσι, δεν θέλει, δεν δέχεται, δεν το αποδέχεται αυτό, ότι κάτι μπορεί να του φύγει. Ανοίγουμε και γραμματάκια, μικρό όνομα ή επώνυμο. Δεν έχει σημασία αν δεν ταιριάζουν τα ζώδια και τα γράμματα. Αν σας ταιριάζει η ιστορία, κρατάτε την ιστορία πάντα. Μικρό όνομα ή επώνυμο αρχικά. Ρο, ταφ, γιώτα, δέλτα, πι, κάπα και όμικρον. Λοιπόν, να τα πούμε άλλη μία φορά. Ρο, ταφ, γιώτα, δέλτα, πι, κάπα και όμικρον. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε, θα υπάρξει κάποια εξέλιξη ή θα μείνετε για πάντα μία σκέψη στο μυαλό του ανθρώπου αυτού. Είδηση. Κάτι θα μάθετε, μάλιστα. 2 φορές έχουμε ειδήσεις, Άρα δεν υπάρχει περίπτωση, οπωσδήποτε κάτι θα μάθετε, ξεκάθαρο. Βέβαια ανάμεσα στις ειδήσεις αυτές, βγαίνει η κάρτα εδώ που δείχνει αυτές τις δυσκολίες από την κυρία Λένορμαν, αυτά τα βουνά, τα δύσβατα, ένας βράχος είναι, πώς να τον σκαρφαλώσεις το βράχο. Οπότε, σαφώς μπορεί να μάθετε κάτι, αλλά από εκεί και πέρα οι δυσκολίες παραμένουν. Ούτως ή άλλως δηλώθηκαν με τόσες πολλές κάρτες. 1, 2, 3, 4, 5 κάρτες, παιδιά. Δεν χωράει καμία αμφιβολία δηλαδή να πεις ότι μας άφησαν κάποιο περιθώριο, να δούμε κάτι, ότι μπορεί να αλλάξει. Δεν βλέπω τέτοιο φως στον ορίζοντα. Μάλιστα. Λοιπόν, υπάρχει μία πρόσκαιρη, έτσι, αλλαγή αυτού του ανθρώπου μέσα από όλη αυτή τη σκέψη και τον προβληματισμό και πάρα πολλή σκέψη και μπορεί να κοιμηθεί και τα βράδια. Μπορεί να, έτσι, εντάξει, να τρέχουν οι σκέψεις, να κάνει σενάρια μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της, ατέλειωτα και ασταμάτητα. Κάποια στιγμή λοιπόν φαίνεται ότι τουλάχιστον έτσι πρόσκαιρα όμως, γιατί είναι κάτι που θα κρατήσει πολύ λίγο και θα σας το εξηγήσω και το γιατί, αποφασίζει να διαχειριστεί όλα αυτά τα προβλήματα και να έρθει πίσω να σας διεκδικήσει.
εδώ, καινούριο ξεκίνημα, ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Λοιπόν, αλλά, αυτό κρατά για πάρα πολύ λίγο. Γιατί ο φόβος και τα προβλήματα είναι που τελικά θα επικρατήσουν. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Έχουμε λοιπόν δύο ζώδια του νερού εδώ, Σκορπιό και Ιχθύ. Και μάλιστα και τα δύο δηλώνονται με μεγάλη αρκάνα. Βεβαίως ναι, μπορούμε να πούμε και έχουμε και τα τρία ζώδια της φωτιάς, έτσι. Το θέμα όμως είναι εδώ ότι δυστυχώς ή ευτυχώς, θέλει πράγματα, σκέφτεται πράγματα, παίρνει για λίγο, παίρνει ανάσες και λέει «ΟΚ, εγώ μια χαρά μπορώ να τα καταφέρω, μπορώ να πολεμήσω, μπορώ να διεκδικήσω αυτό που θέλω». Και μετά έρχεται βέβαια και τον καπελώνει όλο αυτό εδώ με τη σελήνη, που είναι μια κάρτα που δείχνει, σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Στην προκειμένη περίπτωση όμως θεωρώ ότι η ερμηνεία είναι ότι υπερισχύει ο φόβος από οτιδήποτε άλλο. Υπερισχύει ο φόβος, κυριαρχεί αυτό. Και ο φόβος πάντα μας καθυλώνει και δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Ούτως ή άλλως, όπως σας το είπα και εδώ όταν σας είπα ότι θα σας σκέφτεται για πάντα, φαίνεται έτσι με την ίδια κάρτα ότι ακόμα κι αν βιώνει μία κατάσταση που μπορεί να είναι δύσκολη, μπορεί να είναι αρνητική, μπορεί να μην τον ευχαριστεί, εκεί θα μείνει. Εντάξει, οπότε είναι πολύ λογικό ότι ναι, σε κάποιες στιγμές παίρνει μια ανάσα και λέει ναι, οκ, όλα καλά, έχω τη δύναμη, πάμε να τα αλλάξουμε όλα, πάμε να διεκδικήσουμε αυτό που θέλουμε, αλλά μετά βουλιάζει πάλι. Άρα δεν έχουμε έτσι περαιτέρω εξελίξεις. Στη σκέψη όμως θα είστε για πάντα. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο. Το πιστεύω ακράδαντα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εσένα ποιος σε σκέφτεται. Λοιπόν, εσείς εδώ με τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Είναι πολύ πιθανό να θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Με πολύ αργά και προσεκτικά βήματα σας λέει αυτός ο ακόλουθος και μπορεί και αυτό να θέλετε κι εσείς, αυτή να είναι η επιθυμία σας. Τώρα, επειδή δεν ξέρω σε τι μπορεί να αναφέρεται, κυρίως τα πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με επαγγελματικά, με σπουδές, με οικονομικά και με τέτοια. Βεβαίως παρόλα αυτά, έτσι, μπορεί να δηλώνει και το αισθηματικό άνοιγμα, οκ. Συγγνώμη, όχι άνοιγμα, ό,τι να είναι. Δεν αποκλείω λοιπόν το ενδεχόμενο της σχέσης, έτσι. Πάντα μιλάμε βέβαια για κάτι καινούριο, αλλά για να δούμε τι θα δούμε. Τι από όλα αυτά σας ταιριάζει. Μπορεί να ξεκινήσετε μια καινούρια επιχείρηση. Μπορεί να μάθετε κάτι και να μην έχει να κάνει με αισθηματικά η κάρτα βάσης. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που σε σκέφτεται. Wow.
Λοιπόν, εδώ έχουμε πολύ σημαντικές εξελίξεις για εσάς. Γιατί οι πρώτες κάρτες είναι αρκετά δύσκολες, έτσι, δείχνουν ότι καταρχάς σίγουρα είναι κάποιος άνθρωπος που το ξέρετε, ξεκάθαρα. Για κάποιους ισχύει ότι εργάζεστε μαζί ή γνωριστήκατε τέλος πάντων στον εργασιακό σας χώρο. Δυσκολίες, μη κοινωνικά, μη θρησκευτικά αποδεικτή σχέση, θέματα πάντως σίγουρα. Όμως έρχεται μία τεράστια μεταστροφή, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος, για να δούμε ζώδια τι έχουμε, μπορούμε να πούμε τα 3 ζώδια του νερού, κάποιο άλλο ζώδιο δεν έχω συγκεκριμένο, αν παρακάτω ανοίξουμε θα τα αναφέρω φυσικά εννοείται, έχει ξαφνικά πάρα πολύ συναίσθημα, και όχι μόνο, δηλαδή οι κάρτες πάνε η μία μετά την άλλη και φέρνουν ραγδαίες εξελίξεις. Φεύγουμε από το συναίσθημα και πάμε εδώ σε κάρτα θεμελίωσης, σταθερότητας, που είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί και με το γάμο, αλλά ας μην το πάμε τόσο μακριά. Βέβαια προς το παρόν είμαστε στις σκέψεις, αλλά δεν βλέπω να μένουν μόνο σκέψεις, γιατί εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι θα έχετε και επικοινωνία, και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Τέτοια μεταστροφή και τέτοια ανατροπή, έτσι, λίγες φορές έχουμε δει, δηλαδή μία σχέση με βαριές, με δύσκολες ενέργειες, ξαφνικά είναι σαν να ξυπνάει αυτός ο άνθρωπος ένα πρωί και να μην αντέχει μακριά σας, να μην αντέχει να ζήσει χωρίς τον έρωτά σας. Φοβερό. Δηλαδή εδώ έχω κάρτες που υποδεικνύουν και συγκατοίκηση, εντάξει, για να μην πάμε, εντάξει, ο γάμος είναι ένα πολύ τραβηγμένο σενάριο για 2 ανθρώπους που δεν είναι καν μαζί, αλλά η συγκατοίκηση είναι ίσως πολύ πιθανή. Λοιπόν, μικρό όνομα ή επώνυμο, φι, ρο, πι, αλφα, ξι, νι, ωμέγα. Λοιπόν, να τα πούμε άλλη μία φορά. Μικρό όνομα ή επώνυμο, φι, ρο, πι, αλφα, ξι, νι, ωμέγα. Πάμε να συνεχίσουμε, να δούμε τι άλλο θα δούμε, τι γίνεται εδώ. Επειδή κάτι με τις σπουδές παίζει πάρα πολύ έντονα στο δικό σας το άνοιγμα, δεν ξέρω, μήπως είναι βέβαια και η άλλη πλευρά, δηλαδή μήπως είναι κάποιος άνθρωπος που δουλεύει για το δημόσιο, μήπως έχει μια έτσι υψηλή θέση ή κι εσείς, δηλαδή εννοώ υψηλή θέση, εννοώ να είναι προϊστάμενος, να είστε προϊσταμένοι, κάτι. Ή γενικότερα ένας άνθρωπος με υψηλές φιλοδοξίες. Τώρα, ξεκάθαρα φαίνεται ότι θα βρεθεί ένας τρόπος να γεφυρωθεί το χάσμα. Έτσι, εδώ με τις γέφυρες από την κυρία Λένορμαν, αυτό είναι πολύ ξεκάθαρο. Αυτό που με προβληματίζει όμως είναι η επόμενη κάρτα, γιατί εδώ δείχνει το ρίσκο με τα ζάρια. Άρα, και η αλήθεια είναι βέβαια έτσι, ότι όταν έχουμε δει μία σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά ή θρησκευτικά ή φιλετικά ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο αποδεκτή, εκεί πώς γίνεται ξαφνικά μετά όλα τα εμπόδια να υπερπηδηθούν. Γιατί ούτως ή άλλως και η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε, η οποία δηλώνει ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή να δουλεύετε μαζί, κάτι τέτοιο εν πάση περιπτώσει. Εκτός από αυτό είναι μια κάρτα η οποία μιλά για υπομονή, λέει ότι χρειάζεται ακόμα χρόνος, ότι
είναι μια σχέση με δυσκολίες, που μπορεί να, όχι που μπορεί, που πρέπει να δεσμευτείτε και οι δύο και ιδιαιτέρως η άλλη πλευρά, ότι θα εργαστείτε με πολύ προσήλωση και αφοσίωση και ότι θα παλέψετε για αυτή τη σχέση, έτσι. Και ξαφνικά, ας πούμε, μετά όλα αλλάζουν και γίνονται κάπως. Εδώ θέλει ψάξιμο, σίγουρα. Δεύτερη φορά ανοίγουμε την ίδια κάρτα στο άνοιγμά σας. Πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, και όμως φαίνεται ότι σας περιμένουν πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές αναφορικά με αυτόν τον άνθρωπο. Τροχός της τύχης. Γυρίζει ο τροχός για εσάς, για τη σχέση σας. 2 φορές ανοίξαμε την ίδια κάρτα και αυτό σίγουρα δεν είναι σύμπτωση και λέει πάρα πολλά, έτσι, πάρα πολλά όμως. Γιατί είναι η κάρτα της θεμελίωσης, της σταθεροποίησης, αλλαγές φέρνει, συγκατοίκηση μπορεί να φέρει, γάμο μπορεί να φέρει. Βέβαια σας λέω και πάλι, αυτό το θεωρώ έτσι σε 2 ανθρώπους που δεν είναι καν σε σχέση αυτή τη στιγμή, το θεωρώ ένα τραβηγμένο σενάριο. Επίσης θα γίνουν ξεκαθαρίσματα, πολύ γενναία ξεκαθαρίσματα μεταξύ σας, δηλαδή θα υποθούν αλήθειες, θα υποθούν πολύ μεγάλες αλήθειες και θα επακολουθήσει ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο πάλι θα υπάρξουν εμπόδια. Δηλαδή δεν είναι ότι ως διαμαγείας θα εξαφανιστούν όλα τα προβλήματα, όλες οι δυσκολίες και μια μέρα θα ξυπνήσετε και δεν θα τρέχει τίποτα από όλα αυτά. Όχι. Αλλά όμως τα ξεκινήματα που γίνονται με αυτόν τον άσο, παρόλο που μπορεί να έχουν εμπόδια κλπ, εάν ξεπεραστούν, που μπορείτε να τα ξεπεράσετε θεωρώ, τότε είναι πάρα πολύ δυνατό ξεκίνημα. Είναι ένα ξεκίνημα που οδηγεί παρακάτω, που έχει εξέλιξη, που έχει πορεία. Δεν είναι κάτι που, γιατί οι άσοι, έτσι το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, ότι δηλώνουν τα ξεκινήματα και όχι, δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν το μέλλον, τις εξελίξεις μελλοντικές. Όμως, παρόλα αυτά, εδώ, αν ξεπεραστούν τα εμπόδια, που φαίνεται ότι θα ξεπεραστούν, θα πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ήτανε, εντάξει, όντως και αυτό το άνοιγμα ανατρεπτικό, θετικά ανατρεπτικό, οπότε με το καλό, όταν θα υπάρξει η επιστροφή αυτού του ανθρώπου, θα μπορέσετε μαζί να βρείτε τις καλύτερες δυνατές λύσεις για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.